Είναι πολύ μεγάλη χαρά και τιμή που σήμερα στην πόλη μας είναι για πρώτη φορά εν ενεργεία πρωθυπουργός. Είναι ο Κυριάκος Μητσοτάκης που ανέκαθεν αγαπούσε την πόλη μας. Έχει αλλάξει τη μοίρα της τα τελευταία 4 χρόνια, γιατί αυτή τη στιγμή υλοποιούνται έργα άνω των 60 εκατομμυρίων ευρώ που πραγματικά έχουν αλλάξει τη μοίρα αυτής της πόλης. Κύριε Πρωθυπουργέ, πραγματικά είναι πολύ μεγάλη χαρά που είστε εδώ σήμερα μαζί μας με όλο αυτό τον απλό κόσμο που έχει πιστέψει σε όλες αυτές τις μεταρρυθμίσεις που υλοποιείται σήμερα. Να είστε καλά. Αγαπητέ μου Δήμαρχε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι στην κυβέρνηση και στη Βουλή, φίλες και φίλοι, καταρχάς θέλω να σας ευχηθώ να έχετε, να έχουμε όλοι μια καλή χρονιά. Με υγεία, ευτυχία, αγάπη, προκοπή σε εσάς και στις οικογένειές σας. Θέλω επίσης να σας πω ότι το 2024 είναι μια σημαντική χρονιά από πολλές διαφορετικές σκοπιές. Καταρχάς είναι μια σημαντική χρονιά για εμένα, καθώς φέτος το Μάρτιο θα κλείσω 20 χρόνια από τότε που εκλέχτηκα πρώτη φορά βουλευτής στη Β' Αθηνών, στην Ενωμένη Β' Αθηνών τότε, και ανάμεσα μας κάθε φορά που κινούμε στην μεγάλη μας παλιά εκλογική περιφέρεια και ειδικά εδώ στο Γαλάτσι βλέπω πολλούς παλιούς καλούς φίλους που με στήριξαν τότε όταν έκανα τα πρώτα μου βήματα και χαίρομαι που εξακολουθούν να στηρίζουν την μεγάλη μας παράταξη, τη Νέα Δημοκρατία, η οποία πηγαίνει με τη δικιά σας στήριξη από το καλό στο καλύτερο. Να πάω πού? Το είπα, δεν πάω πουθενά. Θέλω επίσης να σας πω ότι χαίρομαι πάρα πολύ, διότι σήμερα βρίσκεται δίπλα μου ένας άξιος εκπρόσωπος της τοπικής αυτοδιοίκησης. Ο δήμαρχός σας, ο Δόρος Μαρκόπουλος, ένας άνθρωπος που εργάστηκε σκληρά, ένας δικός σας άνθρωπος, ο οποίος πάντα έδωσε έμφαση στην ουσία και όχι στο περιτύλιγμα και τον επιβραβεύσατε στις τελευταίες εκλογές με το εξωπραγματικό ποσοστό του 72%. Και γιατί αυτό έχει σημασία? Δεν έχει μόνο σημασία διότι ένας άνθρωπος που προέρχεται από την παράταξή μας κατάφερε και απέδειξε ότι μπορεί να απολαμβάνει τις εμπιστοσύνες και συμπολιτών μας που μπορεί να μην μας στηρίζουν στις εθνικές εκλογές. Για μας έχει ξεχωριστή σημασία διότι θέλουμε πάντα να έχουμε μια στενή σχέση με τους αυτοδιοικητικούς άρχοντες, διότι αυτά τα οποία συμβαίνουν σε κάθε πόλη, σε κάθε δήμο, σε κάθε νησί της Ελλάδος εξαρτώνται και από την ποιότητα της τοπικής αυτοδιοίκησης. Και εδώ στο Γαλάτσι γίνονται πάρα πολλά, από τα μεγάλα έργα, από το μετρό το οποίο θα αλλάξει την όψη της πόλης και θα αναβαθμίσει σημαντικά όλες τις αξίες στην περιοχή, μέχρι τις αναπλάσεις που κάνετε, τις πολυκατοικίες τις οποίες έχετε γκρεμίσει, το θάρρος με το οποίο αντιμετωπίσατε πολλά ζητήματα τα οποία έχουν να κάνουν με την ποιότητα ζωής. Γι' αυτό είμαστε εδώ. Είτε είμαστε κυβερνητικά στελέχη, είτε είμαστε τοπική αυτοδιοίκηση, είμαστε εδώ για να κάνουμε τη δικιά σας ζωή, τη δικιά σας καθημερινότητα καλύτερη και δεσμεύομαι ότι και τον επόμενο χρόνο γι' αυτό θα αγωνιζόμαστε. Το 24 όμως είναι και εκλογική χρονιά. Μην το ξεχνάμε και πρέπει να σας πω ότι έχω μείνει άφωνος από τη συμμετοχή σας σήμερα, Σάββατο πρωί, με κακό καιρό, αλλά φαίνεται ότι το προεκλογικό κλίμα παραμένει ζωντανό γιατί έχουμε ευρωεκλογές, μην το ξεχνάμε αυτό, και αυτές οι ευρωεκλογές έχουν τη δικιά τους ξεχωριστή αξία, διότι λαμβάνουν χώρα 50 χρόνια μετά την ίδρυση της παράταξής μας της Νέας Δημοκρατίας. Είναι η παράταξη που έβαλε την Ελλάδα στην Ευρώπη. Είναι η παράταξη εκείνη η οποία κράτησε την Ελλάδα στην Ευρώπη και είναι η παράταξη εκείνη η οποία επιτρέπει τώρα στην Ελλάδα να διακρίνεται στην Ευρώπη. Και γι' αυτό και πάλι οι πολίτες όταν θα ψηφίσουν στις ευρωεκλογές θα αναρωτηθούν ποιο είναι το κόμμα και ποια είναι η ηγεσία που τελικά μπορεί να εκπροσωπήσει καλύτερα την Ελλάδα στην Ευρώπη, να κρατήσει υψηλά το αποτύπωμα της χώρας και ταυτόχρονα να φέρει και τα χρήματα από την Ευρώπη τα οποία η πατρίδα μας δικαιούται. Έχουμε πολύ χρόνο όμως και πολλή δουλειά από τώρα μέχρι τις ευρωεκλογές, φίλες και φίλοι. Εγώ αυτό το οποίο θέλω να σας πω σήμερα είναι ότι θα συνεχίσουμε να αγωνιζόμαστε, να αντιμετωπίσουμε τα προβλήματα,
Θα τα βάλουμε με το τέρας της ακρίβειας, θα πολεμήσουμε εκείνους που πατώντας πάνω σε ένα υπαρκτό παγκόσμιο πρόβλημα εκμεταλλεύονται χρόνιες αδυναμίες της αγοράς και υπερχρεώνουν τους καταναλωτές. Δεν θα ανεχθώ τον πληθωρισμό της απληστίας και έχω πει πολλές φορές ότι το κράτος έχει τη δύναμη και τους ελεγκτικούς μηχανισμούς να βάλει την αγορά σε τάξη και θα το κάνουμε αυτό για να εξακολουθούμε να στηρίζουμε τα εισοδήματα των πολιτών, ειδικά των ασθενέστερων, όπως το κάνουμε συνέχεια. Όταν η οικονομία πηγαίνει καλά, υπάρχει πλεόνασμα για να στηρίξουμε τους πιο αδύναμους συμπολίτες μας. Δεν θα κουραστώ να το λέω. Η συλλογική ευημερία, σύμφωνα με τη δικιά μας ιδεολογία, πρέπει να μετατρέπεται σε ατομική προκοπή. Έχουμε λοιπόν πολλή δουλειά μπροστά μας, σε πολλούς τομείς. Ένα πράγμα να ξέρετε, οι μεταρρυθμίσεις θα προχωρούν, αλλά οι μεταρρυθμίσεις είναι τελικά η πρόοδος την οποία χρειάζεται η χώρα μας για να κάνει αυτό το μεγάλο άλμα στο μέλλον, για να γίνουμε Ευρώπη παντού και αυτή την πρόοδο τελικά να την καρποθούν όλες οι Ελληνίδες και όλοι οι Έλληνες. Δεν θέλω να σας πω περισσότερα σήμερα, θέλω να σας πω μόνο από καρδιάς ένα μεγάλο ευχαριστώ για τη στήριξή σας στη μεγάλη μας παράταξη, στη Νέα Δημοκρατία. Όλη η Ελλάδα έγινε μπλε. Όλη η Ελλάδα έγινε μπλε. Είναι πολύ ενδιαφέρον ότι η Νέα Δημοκρατία αύξησε τα ποσοστά της περισσότερο ποσοστιαία στις λεγόμενες δύσκολες, στις λαϊκές γειτονιές. Γιατί σκύψαμε πάνω στα προβλήματα του κόσμου. Διότι αποδείξαμε ότι η μεγάλη λαϊκή παράταξη είναι τελικά η Νέα Δημοκρατία. Και αποδείξαμε ότι η πρόοδος δεν είναι ένα σχήμα λόγου, αλλά πολιτικές έπρακτες που κάνουν τη ζωή σας καλύτερη. Αυτή λοιπόν την παρακαταθήκη ευθύνης θέλω να ξέρετε ότι κρατώ εγώ, τα στελέχη της κυβέρνησης και δόξα τω Θεώ εδώ στο βόρειο τομέα έχετε ούκο λίγους εκπροσώπους άξιους τους οποίους εσείς εμπιστευθήκατε. Θα συνεχίσουμε με την ίδια όρεξη για σκληρή δουλειά και πάντα κοντά σας, στα εύκολα και στα δύσκολα. Να είστε καλά, καλή χρονιά, ό,τι καλύτερο. Ωραία, πού πάμε τώρα, Φρέντι? Πού είναι ο Φρέντι? Φρέντι, τι κάνουμε τώρα? Έχει σχέδιο εδώ για το πώς θα την κάνει η Ελλάδα. Είναι μαζί σε συνεννόηση με την Αττικό Μετρό. Α, πάει μαζί δηλαδή. Ναι. Α, οκ. Ωραία. Είναι καλή Αττική Μετρό. Να ξέρεις που το Οι πλατείες που φτιάξανε σε εξαρτητικές όλες είναι... Και το πειράω, πειράω. Οπότε έχουν μεγάλη εμπειρία σε εμάς προς υπόλοιπη. Οπότε φεύγουν και αυτά. Και πόσα θα γίνει 5,5 στρέμματα πλατεία. Ουσιαστικά δεν έχει πλατεία. Η πόλη την γνωρίζετε καλύτερα από εμένα. Οπότε ξέρετε ότι εμείς δεν είχαμε. Α, μπράβο, Κωνσταντίνα. Χαμογέλα, Κωνσταντίνα. Μα δεν κρυώνεις όμως. Οπότε θα αποκτήσει επιτέλους το καλάτσι. Δεν μπορώ να σε σηκώσω γιατί είμαι τη μέση μου ακόμα. Χαμογέλα εκεί. Οπότε το γαλάτι θα αποκτήσει επιτέλους σε πλατεία. Δεν είχα. Μπράβο. Ήτανε παλιά κλινική εδώ πέρα. Ναι, τη θυμάμαι. Γενικότερα όμως εδώ στην πόλη έχουν τροποποιηθεί υλοποιούν και τώρα έργα τριών εκατομμυρίων ευρώ με διάφορα προγράμματα από το 2014 τα οποία αλλάζουν την ιστορία της πόλης. Όχι μόνο όταν τελειώσει. Φαντάζομαι ότι αρχίσει να το βλέπετε. Ναι. Αυτή είναι η άλλη όψη του προβλήματος των ακριβών ενοικίων. Όμως η άλλη πλευρά είναι ότι αυξάνεται η αξία της ενοικίας. Αυξάνεται η αξία της ενοικίας. Εσύ καλά, είναι μεγάλο αστέρι. Εδώ πέρα.
Είχα ξεχάσει πόσο μεγάλο στρατός είναι. Και εδώ ευτυχώς το εργοτάξιο δεν προκαλεί πολύ. Πολύ αναταραχή, εντάξει. Έχουμε όχληση, αλλά είναι τόσο μεγάλη ωφέλεια που δείχνουμε κατανόηση όλοι και κυρίως οι κάτοικοι. Έτσι είναι, αυτό είναι το σημαντικό. Θα είναι όταν το καλό τελειώσει. Θα ξέρετε ότι το μετρό είναι το μεγαλύτερο δημόσιο έργο στην Ελλάδα για τα επόμενα 5 χρόνια. Και έχουμε και εξαιρετική συνεργασία με τις υπηρεσίες. Είναι πάρα πολύ καλή. Πολύ ωραία. Ευχαριστούμε. Εμείς πρόεδρε, ευχαριστούμε. Πέσανε πολύ. Καλή και πάμε μπροστά. Πέσανε τη μέρα, πέστε κι άλλο. Γεια σας. Εσύ πας σχολείο. Πρώτη. Είδες που το κατάλαβα.